Γεια σας αγαπημένοι μου! Καλώς ήρθατε στο συνηθισμένο μας ραντεβού μέσα από το κανάλι Good Life by Gina. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς να χτίσουμε μια διαχρονική γκαρνταρόμπα συνδυάζοντας μερικές από τις πιο δυνατές στάσεις της φθινοπορεινής σεζόν. Μία από τις μεγαλύτερες στροφές που έγινε πέρυσι στη μόδα είναι η επένδυση στην ποιότητα και όχι στην ποσότητα. Αυτή η στροφή έγινε γνωστή ως ήρεμη πολυτέλεια, κάτι που δεν είναι μια νέα τάση, αλλά μια νέα νοοτροπία και αντίληψη για τη μόδα. Με βάση αυτή θα δούμε παρέα πώς θα βρούμε κομμάτια μέσα από την ντουλάπα μας και να τα συνδυάσουμε μαζί με το προσωπικό μας στυλ, όμως να πετύχουμε και τις φετινές τάσεις. Αυτό θα μας εξασφαλίσει να χτίσουμε μια γκαρνταρόμπα για το παρόν και το μέλλον. Η έμφαση δίνεται σε ποιοτικά υφάσματα και στο καλό tailoring, το ράψιμο, ακόμα και αν πρόκειται για ένα τζιν ρούχο ή ένα απλό t-shirt. Η maxi denim φούστα, σαν αυτή που φοράω, έχει επανέλθει στη μόδα και συνδυασμένη με ένα μακριμάνικο καλό βαμβακερό t-shirt ή ένα κασμιρένιο ελαφρύ pullover, μας εξασφαλίζει ένα αλάνθαστο look και άνετο για όλη την ημέρα, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Το denim είναι μια επιλογή που ήταν και θα είναι διαχρονική. Αυτό που διαφέρει αυτή τη φορά είναι ότι αξίζει να επενδύσουμε σε ένα καλό denim κομμάτι, ραμμένο για να έχει καλύτερη εφαρμογή και ανθεκτικότητα στον χρόνο. Μια λάνθαστη πρόταση, εμπνευσμένη από το αγαπημένο και πολύ κλασικό στυλ που όλοι έχουμε αγαπήσει, το στυλ του Ralph Lauren. Είναι ένα καλό τζιν παντελόνι συνδυασμένο με ένα βαμβακερό πουκάμισο, λευκό ή γαλάζιο, με ένα καλοραμένο blazer σε μπλε αποχρώσεις και διάφορα αξεσουάρ που, όπως αγαπάει ο συγκεκριμένος σχεδιαστής, λίγο vintage. Ένα άλλο πιο ρομαντικό look με denim είναι να φοράμε το τζιν μας παντελόνι με μια peplum μπλούζα ή ένα peplum σακάκι σε στυλ Dior. Οι maxi φούστες με πιέτες δίνουν δυναμικό παρόν. Είτε την επιλέξουμε σε μονόχρωμη μαύρη, λευκή ή χακί απόχρωση, είτε σε κλασικό καρό, τη συνδυάζουμε εύκολα με ένα κομψό μεταξωτό πουκάμισο και για πιο casual look, για μια βόλτα ένα ανέμελο Σαββατοκύριακο, συνδυάζουμε τη φούστα με ένα oversized footer ή pullover με αραιή πλέξη. Μην ξεχνάμε ότι οι ήπιες αντιθέσεις δίνουν στο στυλ μια έκρηξη, μια αναζωογονητική έκπληξη. Συνεχίζουμε με φούστες και διαχρονική κομψότητα και τίποτα δεν αντέχει καλύτερα στο τεστ του χρόνου από το κλασικό στυλ Saint Laurent που όλοι έχουμε αγαπήσει ανά δεκαετίες. Φέτος λοιπόν περισσότερο από κάθε άλλη φορά μπορείτε να βαδίσετε με τόλμη έξω από την πόρτα του σπιτιού σας φορώντας μια εφαρμοστή μίντι φούστα με ένα tailored πουκάμισο μεσάτο ή ένα t-shirt ή ένα ντεμπαρντέρο σαν αυτό το αμάνικο μπλουζάκι που φοράω εγώ, συνδυάζοντάς το από πάνω με ένα σακάκι με τονισμένους ώμους. Επιπλέον συμβουλή από την Gina και τον Νίκο Saint Laurent. Ήρεμη τόλμη. Ένα από τα πιο cool looks, tailored παντελόνια, που δεν θα σας απογοητεύσουν ποτέ. Ένα καλοραμένο παντελόνι με ένα βαμβακερό μονόχρωμο tank top και ένα μακρύ μαύρο παλτό. Επιλογή που είναι ό,τι πιο απλό, ένα από τα must-have της φετινής σεζόν, αλλά εγώ πιστεύω διαχρονικό, είναι ένα look που λειτουργεί ως λευκός καμβάς για να αναδείξετε την προσωπικότητά σας. Εναλλακτική πρόταση είναι ένα φαρδί ψηλόμεσο παντελόνι συνδυασμένο με ένα γυλαίκο και από πάνω ένα ωραίο μακρύ παλτό, cool, το οποίο μπορείτε να το φοράτε τις κρύες νύχτες της νέας σεζόν. Μία τάση που έχει έρθει για να μείνει είναι η ήσυχη κομψότητα της δεκαετίας του 90, με απλές σοφιστικές γραμμές, κατάλληλες για κάθε ώρα και συγκυρία. Ένα maxi slip dress δεν πρέπει να λείπει από καμία γυναικεία γκαρνταρόμπα, καθώς είναι ένα κομμάτι που μας προσκαλεί σε άπειρους εφάνταστους συνδυασμούς. Εγώ σας προτείνω φέτος να το φορέσετε με ένα oversized blazer, προκειμένου να είσαστε έτοιμοι για όλο το καθημερινό σας πρόγραμμα. Ο ρομαντισμός όμως μπορεί να κρύβει και ανατροπές.
Για πιο βραδινές περιστάσεις, σας προτείνω ένα τρυφερό, απαλό και κομψό gothic στυλ. Ένα μαύρο φόρεμα με δαντέλες σε λεπτομέρειες, είτε με ένα λευκό γιακά και λεπτομέρειες στα μανίκια, όπως φορούν οι κομψότατες γαλίδες, είτε με μαύρη δαντέλα στο στρίφωμα ή ένα μαύρο φόρεμα με δαντέλα εφαρμοστό και συνδυασμένο με εντυπωσιακά κοσμήματα. Είναι looks που επιλέγουν σταθερά στις πασαρέλες τους διαχρονική οίκη, Simone Rocha και Balenciaga. Το διαχρονικό στυλ δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι βαρετό και οι παιχνιδιάρικες λεπτομέρειες προσθέτουν τη δική μας στιλιστική πινελιά. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και εύχομαι να διασκεδάσατε κι εσείς με τους στιλιστικούς πειραματισμούς που προσφέρουν αυτά τα πιο διαχρονικά κομμάτια της μόδας και της φετινής φθινοπορεινής σεζόν. Η μόδα είναι διάθεση και επένδυση. Περιμένω σχόλια, ερωτήσεις και προτάσεις για θέματα που θέλετε να δείτε. Για περισσότερα βίντεο σαν κι αυτό, γραφτείτε στο κανάλι Good Life by Gina και πατήστε κουδουνάκι για να ειδοποιήσετε για όλα αυτά τα ωραία νέα βίντεο και να θυμάστε ότι στην καλή ζωή χείλη καλή και στυλά τη χωράνε. Γεια σας!